Έχετε ξεκινήσει να επικοινωνείτε, παρατηρείς από τη μεριά της έναν υπερενθουσιασμό για τη γνωριμία σας, επικοινωνεί αρκετά, σου λέει για πράγματα που θέλει να κάνετε μαζί στο μέλλον και ίσως έχετε μιλήσει ακόμα και για σεξ. Και όταν έρχεται η ώρα να της προτείνεις να βγείτε το πρώτο σας ραντεβού, τότε ξαφνικά βλέπεις πως η επικοινωνία αραιώνει και κάνει ένα βήμα πίσω. Μετά από κάποιο χρονικό διάστημα όμως βλέπεις ότι ξαναεμφανίζεται και αρχίζει και δείχνει πάλι τον ίδιο υπερενθουσιασμό και το ίδιο ενδιαφέρον. Και εσύ στέκεσαι μετέωρος στα πρόθυρα της τρέλας. Είμαι ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα θα μιλήσουμε για το «Της αρέσω εγώ ή μόνο η προσοχή μου». Πάμε! Because I'm awfully deceiving. I always say I'm fine, but that's not the true meaning. The walls are caving in and it leaves me with feelings. But the only one that matters is I won't be defeated. Πρώτα απ' όλα, πριν ξεκινήσω την ανάλυση του βίντεο, θα ήθελα να μιλήσω λίγο πιο χαλαρά. Εδώ και καιρό παρατηρώ τα σχόλιά σας και θα ήθελα να σας πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ. Μπορεί για εσάς να είναι απλά ένα σχόλιο, όμως για εμένα είναι ένα σπουδαίο και πολύ σημαντικό feedback που μου δείχνει αν αυτό που προσφέρω μέσω των βίντεο, αν αυτή η γνώση που προσφέρω μέσω των βίντεο είναι σημαντική για εσάς και σας βοηθάει. Όπως και να έχει, θα ήθελα να σου πω ένα αυθεντικό και απλό ευχαριστώ, έστω και για το σχόλιο που κάνεις ή για το like. Μπορεί για εσένα να είναι κάτι το οποίο σου παίρνει λίγα δευτερόλεπτα ή δεν είναι κάτι που σου παίρνει χρόνο, όμως για εμένα και για εμάς είναι κάτι πολύ σημαντικό. Να είσαι καλά και πάμε στη συνέχεια του βίντεο. Ας είμαστε ειλικρινείς. Μέχρι κάποιο σημείο όλοι θέλουμε την προσοχή ενός ανθρώπου ή ενός ατόμου που έχει αξία για εμάς. Διότι αυτό δείχνει πως τον ενδιαφέρουμε και πως το αρέσουμε. Δεν γίνεται να μην μας νοιάζει καθόλου η προσοχή μιας γυναίκας όταν μας αρέσει, γιατί αν δεν μας δίνει προσοχή, τότε δεν θα της δώσουμε και εμείς προσοχή. Είναι δούνε και λαβίνει οι ανθρώπινες σχέσεις. Από εκεί και πέρα, όταν μια γυναίκα έχει ανάγκη ή θέλει την προσοχή μας, μέχρι κάποιο σημείο είναι σημαντικό, μέχρι κάποιο σημείο είναι λογικό, γιατί επιβεβαιώνει σε εκείνη ότι είναι ελκυστική για εμάς, ότι τη θεωρούμε σημαντική και πως θέλουμε να ασχοληθούμε περαιτέρω μαζί της. Βέβαια, από κάποιο σημείο και μετά θα χρειαστεί να δούμε κάποιες λεπτές γραμμές που προσωπικά δεν τις θεωρώ λεπτές, τις θεωρώ πολύ σημαντικές, γιατί καθορίζουν μία ολόκληρη διεπαφή, κανονίζουν ολόκληρο το μέλλον μιας σχέσης. Εδώ πέρα το βασικό ερώτημα που δημιουργείται, το οποίο το έχω αναφέρει και σε άλλα βίντεο, απλά θα το αναλύσω τώρα από μία πιο βαθιά σκοπιά και πιο αναλυτική, είναι ότι σου δίνει προσοχή μια γυναίκα, της δίνεις προσοχή και εσύ. Έχετε αρχίσει και γνωρίζεστε, έχετε αρχίσει και ανταλλάζετε προσωπικές πληροφορίες και εμπειρίες, ο ένας για τη ζωή του και ο άλλος για τη ζωή του. Μιλάτε, τα βρίσκετε, μπορεί να μιλάτε και σχεδόν καθημερινά και βλέπεις πως όταν έρχεται η ώρα να της προτείνεις να τα πείτε από κοντά, εκείνη όχι μόνο κάνει ένα βήμα πίσω, αλλά αραιώνει την επικοινωνία. Και ενώ εσύ αρχίζεις και μένεις λιγάκι στον αέρα και σκέφτεσαι αν πραγματικά ενδιαφέρεται ή όχι, στέκεσαι δηλαδή σε ένα σημείο που προσπαθείς να αξιολογήσεις την κατάσταση για το αν χρειάζεται να δείξεις κι άλλο ενδιαφέρον ή όχι, ξαφνικά επανεμφανίζεται μετά την αποχή σου και την απόστασή σου, με τον ίδιο υπερενθουσιασμό, με το ίδιο ενδιαφέρον και μόλις της προτείνεις πάλι να βγείτε, τότε κάνει ένα βήμα πίσω. Σε αυτή την περίπτωση βρίσκει πιο ελκυστική την προσοχή σου από ότι εσένα. Και αυτό είναι ένα θέμα που χρειάζεται ξεκαθάρισμα. Αρχικά να ξεκαθαρίσουμε το εξής. Υπάρχει η θετική προσοχή και η αρνητική προσοχή. Δηλαδή, η θετική προσοχή είναι όταν στείλεις μήνυμα σε κάποιον. Όταν σου στείλει μήνυμα και δεν κάνεις 250 ώρες να του απαντήσεις. Όταν του προτείνεις να βγείτε και σου λέει «OK, να το κανονίσουμε» ή τουλάχιστον βρίσκεστε σε μια λογική και υγιή διαπραγμάτευση για να ορίσετε μέρα, ώρα και μέρος. Όταν όμως έχεις στοιχεία αρνητικής προσοχής, τι σημαίνει? Πως απομακρύνεσαι. Με λίγα λόγια, για να στο κάνω και πιο λιανά όπως λέμε, είσαι δύσκολα διαθέσιμος. Δηλαδή, αργείς να απαντήσεις σε μηνύματα, δεν στέλνεις πρώτος και αυτό δεν έχει να κάνει μόνο με εσένα, αλλά έχει να κάνει και με τη γυναίκα. Το φυσιολογικό ποιο είναι? Να προσφέρεις θετική προσοχή σε κάποιον, να σου προσφέρει θετική προσοχή και ο άλλος και η σχέση να αρχίζει να στοιχειοθετείται και να κάνει βήματα μπροστά. Να αρχίζετε να βγαίνετε τα πρώτα σας ραντεβού, να έρθει και το πρώτο φιλί, να έρθει και η πρώτη ερωτική επαφή, μετά η επικοινωνία να αρχίζει να περνάει στα επόμενα επίπεδα, να αρχίζετε να βλέπεστε πιο συχνά κλπ. Όταν όμως βλέπεις πως η γυναίκα η οποία σου δίνει αρχικά θετική προσοχή, μόλις κάνεις το ξεκαθάρισμα να συναντηθείτε από κοντά και πρόσεξε, να κάνετε το επόμενο βήμα για την επαφή σας, δηλαδή να συναντηθείτε από κοντά, ξαφνικά απομακρύνεται. Και όταν απομακρύνεσαι κι εσύ, δηλαδή της δείχνεις αρνητική προσοχή, τότε ξανά εκείνη αρχίζει και δείχνει ενδιαφέρον. Και λες, μα καλά, είναι δυνατόν? Μάλλον το πιάσα. Το φτύσιμο μετράει.
Όχι, ούτε το φτύσιμο, ούτε η απόρριψη μετράει. Το φυσιολογικό και το υγιές είναι να δίνουμε θετική προσοχή και να μας δίνουν θετική προσοχή, γιατί έτσι δημιουργούνται και οι ποιοτικές σχέσεις. Όταν εσύ δίνεις αρνητική προσοχή, δηλαδή απομακρύνεσαι και δείχνεις πως δεν είσαι διαθέσιμος σε μια γυναίκα που σου αρέσει και εκείνη αρχίζει για άλλη μια φορά και αναζητά την προσοχή σου, τότε προφανώς αυτό δεν είναι και ότι καλύτερο. Γνωρίζουμε πολύ καλά πως μέχρι κάποιο σημείο είναι ωραίο να είσαι πρόκληση ή να μην είσαι πάντα δεδομένος και απελπισμένος, γιατί προφανώς ρίχνει την έλξη. Όταν όμως βλέπεις πως η γυναίκα ασχολείται μαζί σου, όταν προσφέρεις μόνο αρνητική προσοχή, δηλαδή όταν δείχνεις ότι δεν είσαι καθόλου διαθέσιμος ή μόνο όταν απομακρύνεσαι, τότε δεν την ενδιαφέρει ο ελκυστικός σου εαυτός, αλλά μόνο η προσοχή σου για να πάρει επιβεβαίωση από αυτήν. Για ποιο λόγο? Γιατί την αρνητική προσοχή αρχίζει και την αντιλαμβάνεται ως μια πρόκληση που θέλει να κερδίσει. Και μόλις αρχίζει και παίρνει πάλι την προσοχή σου, τότε απομακρύνεται. Και αυτό ειδικότερα ενεργοποιείται όταν πας να προχωρήσεις την επαφή σας στα επόμενα βήματα. Γιατί έχουμε ακούσει πάρα πολλές περιπτώσεις, μου έχει τύχει και σε μένα να επικοινωνώ για πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα μέσω μηνυμάτων ή μέσω τηλεφώνου με μια γυναίκα και όταν της προτείνω να βγούμε ραντεβού και εν τέλει να γνωριστούμε, τότε γινόμαστε σαλάτα, μπάχαλο, ολόκληρη ιστορία και εκείνη απομακρύνεται, χάνεται, μετά ξαναεμφανίζεται και αρχίζει και μου λέει τι κάνεις, να με είχαν απαγάγει, είχε γίνει το ένα, είχε γίνει το άλλο. Όχι, δεν ισχύει αυτό. Δεν γίνεται κάποιος άνθρωπος γενικότερα να έλκεται μόνο από την αρνητική μας προσοχή, γιατί δείχνει πως έχει πολύ μεγάλες ανασφάλειες. Όπως και να έχει, υπάρχουν δύο σενάρια τα οποία μπορεί να συμβαίνουν, τα οποία είναι και τα πιο πιθανά. Όχι τα στάνταρ, αλλά είναι αυτά τα οποία συμβαίνουν στις περισσότερες περιπτώσεις. Στην πρώτη περίπτωση είναι να σε βρίσκει ελκυστικό, όμως λόγω ανασφαλιών που έχει η ίδια, να θεωρεί πως αν κάνετε κάτι μαζί να μην το αξίζει ή να μην μπορεί να το διαχειριστεί μετέπειτα ή στο μέλλον. Δηλαδή, να είσαι πολύ καλός για εκείνη και να μην πιστεύει πως μπορεί να το διαχειριστεί. Η δεύτερη περίπτωση είναι να μην σε βρίσκει ελκυστικό και το μόνο που κάνει είναι απλά να αναζητά την προσοχή σου μόνο και μόνο για να αισθάνεται για άλλη μια φορά και η ίδια σημαντική. Όπως και να έχει, αυτό που μένει είναι πως όταν εσύ αποφασίζεις να ξεκαθαρίσεις τα πράγματα για να πας στη συγκεκριμένη σχέση μπροστά και εκείνη σου δείχνει εμέσως πλην σαφώς ότι δεν θέλει, τότε πιθανότατα θα πρέπει να ενεργοποιηθούν τα κριτήρια που λέω σε πολλά βίντεο και να είσαι εσύ αυτός που θα απορρίψει. Προσωπικά, όσες φορές αντιμετώπισα τέτοιες περιπτώσεις, υπήρχαν κάποια πολύ συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Δεν λέω σε όλες και δεν είναι προφανώς κανόνας. Όμως υπάρχουν κάποια κοινά στοιχεία σε κάποια σενάρια τα οποία μπορεί να συμβαίνουν στην αλληλεπίδραση που έχουμε με τους άλλους ανθρώπους. Ένα κοινό χαρακτηριστικό ήταν πως όσες γυναίκες σαμποτάριζαν τη διαδικασία να βγούμε, αλλά ήθελαν διαρκώς να επικοινωνούμε, τότε πάντα υπήρχε κάποιο πρόβλημα. Συγκεκριμένα το πρόβλημα αυτό ήταν ένα τρίτο πρόσωπο ή όπως το λέω εγώ, ένας ανταγωνιστής. Δηλαδή, ή ήταν στα χωρίσματα με κάποιον, ή δεν είχε ξεπεράσει κάποιον, ή περίμενε να χωρίσει οριστικά, ή ένα παλιό κόλλημα επανεμφανιζόταν. Ουσιαστικά υπήρχε μια δικαιολογία η οποία αποκάλυπτε συναισθηματική μη διαθεσιμότητα. Δηλαδή δεν ήθελε πραγματικά να κάνει κάτι μαζί μου, αλλά απλά επιβεβαιωνόταν μέσω της προσοχής που έπαιρνε από εμένα, είτε των θετικών κοπλιμέντων, είτε των συζητήσεων που κάναμε, που μέχρι κάποιο σημείο προφανώς είχαν ενδιαφέρον, όμως δεν κάνουμε σχέσεις και δεν στοιχειοθετούμε σχέσεις μόνο και μόνο για να επικοινωνούμε μέσω μιας οθόνης. Αυτό από κάποιο σημείο και μετά δεν είναι υγιές. Ένα άλλο χαρακτηριστικό ήταν πως η συζήτηση προχωρούσε πάρα πολύ γρήγορα στο ερωτικό. Αυτό δεν είναι κακό. Όταν όμως επικοινωνείς διαρκώς μέσω μηνυμάτων και δημιουργείς μια σεξουαλική συζήτηση και εν τέλει δεν βρίσκεσαι με αυτό το άτομο, τότε προφανώς οι επιθυμίες σου μένουν ανικανοποιητές και είναι πολύ πιθανόν, δηλαδή υπάρχει ο κίνδυνος να φας κόλλημα. Δηλαδή να αρχίζεις να κυνηγάς και φυσικά καταλαβαίνεις, ειδικά σε αυτήν την περίπτωση, πως όσο περισσότερο κυνηγάς, τόσο περισσότερο κολλάς, τόσο περισσότερο απομακρύνεται η γυναίκα. Και βέβαια το τρίτο χαρακτηριστικό ήταν αυτό που ανέφερα και πιο πριν, το οποίο είναι στάνταρ σε όλες τις περιπτώσεις. Όταν πρότεινα να βγούμε, τότε ή εκείνη έκανε ένα βήμα πίσω και μου έλεγε «Ξέρεις κάτι, δεν μπορώ, θα το δούμε, θα κάνουμε», χωρίς ποτέ να αντιπροτείνει, ή κανονίζαμε ραντεβού και μετά από κάποιες ώρες ή λίγες ώρες πριν το ραντεβού,
το ακύρωνε γιατί την πήρανε φαντάρο, γιατί κάτι συνέβη, ξαφνικά αρρώστησε, αηδίες. Όπως και να έχει, ο κοινός παρανομαστής ήταν πως κάθε φορά που επιδίωκα να προχωρήσω την επαφή στα επόμενα επίπεδα, εκείνη έκανε ένα βήμα πίσω. Και αυτό είναι που θα χρειαστεί και εσύ να αξιολογείς διαρκώς. Αυτό που θα χρειαστεί να θυμάσαι, και είναι κάτι που το λέω συχνά, είναι πως ο δικός σου ο ρόλος είναι να ξεκαθαρίζεις τα πράγματα και να αναλαμβάνεις ηγεσία και πρωτοβουλία για να πας στην επαφή μπροστά. Όταν βλέπεις πως προτείνεις μία φορά ή 2 φορές να βγείτε ενώ έχετε αρχίσει να επικοινωνείτε, βλέπεις ενθουσιασμό να σε γνωρίσει περισσότερο η γυναίκα και το πράγμα διαρκώς κολλάει, τότε δεν θέλει. Απλά ικανοποιείται από την προσοχή και την επιβεβαίωση που παίρνει από το συγκεκριμένο είδος επικοινωνίας. Μία άλλη διαφορετική περίπτωση, η οποία για άλλη μια φορά πιθανότατα στηρίζεται στις ανασφάλειες, είναι να ακούς για παράδειγμα από μία γυναίκα ότι ξέρεις τι, θέλω να με κυνηγήσει, θέλω να με διεκδικήσει και να μου αποδείξει ότι ναι, να μου αποδείξει ότι είμαι σημαντική, αλλά δεν γίνεται κάποιος να σου αποδεικνύει διαρκώς ότι είσαι σημαντικός, γιατί δείχνεις ότι το έχεις ανάγκη και ταυτόχρονα δείχνεις πως μπορεί να μην θεωρείς και εσύ ο ίδιος ότι είσαι σημαντικός. Και φυσικά, σε αυτή την περίπτωση, όσο περισσότερο εσύ διεκδικείς και κυνηγάς, τόσο περισσότερο βλέπεις η γυναίκα να απομακρύνεται. Και αναρωτιέσαι, μα καλά, αφού έκανα αυτό που είπε ότι χρειάζεται, για ποιο λόγο η έλξη πέφτει και απομακρύνεται? Γιατί και στις δύο περιπτώσεις υπάρχει συναισθηματική μη διαθεσιμότητα. Δηλαδή, δεν έχουν σκοπό να προχωρήσουν τη σχέση μπροστά, γι' αυτό και το σαμποτάρουν. Οπότε να θυμάσαι, όταν έρχεται η ώρα να ξεκαθαρίσεις τα πράγματα και να βγείτε και να προτείνεις να βγείτε το πρώτο σας ραντεβού, τότε θα το κάνεις μία φορά, θα το κάνεις 2 φορές, αλλά αν βλέπεις ότι αυτός ο κύκλος γίνεται φαύλος και επαναλαμβάνεται χωρίς να τελειώνει, τότε καλύτερα να κόψεις επαφή, γιατί προφανώς δεν ικανοποιούνται οι πραγματικές σου ανάγκες. Ήμουν ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα μιλήσαμε για το «Της αρέσω εγώ ή μόνο η προσοχή μου». Να είσαι καλά.